Μεγάλη γιορτή αφιερωμένη στα παιδιά διοργάνωσε η πρόεδρος της Δημοκρατίας με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα του παιδιού στους κήπους του Προεδρικού Μεγάρου. Κάνω όλη μέρα ποδήλατο. Από νωρίς το πρωί, ο κήπος του Προεδρικού Μεγάρου γέμισε με παιδικές φωνές και χαμόγελα, καθώς περισσότερα από 45 παιδιά του παιδικού χωριού Σος Βάρης και πολλά ακόμα παιδιά συνοδευόμενα από τους γονείς τους είχαν την ευκαιρία να παίξουν και να διασκεδάσουν. Αγάπη, δικαίωμα στην εκπαίδευση, όλα τα παιδιά, να έχουν ίσες ευκαιρίες. Να το υποστηρίζουμε, να το προστατεύουμε, να το αγαπάμε και να βοηθήσουμε να εξελιχθεί. Είμαι πολύ χαρούμενη που ήρθα εδώ με το γιο μου. Το περιβάλλον είναι υπέροχο, είναι και πολλά παιδάκια. Η πρωτοβουλία ανήκει στην πρόεδρο της Δημοκρατίας που υποδέχτηκε τα παιδιά. Η βία κατά των παιδιών, λεκτική, σωματική, σεξουαλική, είναι ένα έγκλημα διαρκές. Μέρες όπως η σημερινή δεν μπορούν να εξαντλούνται σε ευχολόγια και κενές διακηρύξεις. Ας μην κοφεύουμε στη βουβή κραυγή των παιδιών αυτών. Είναι η χαρά προσωποποιημένη, όλα είναι πολύ καλά, μαζί με τις δυσκολίες φυσικά. Η προστασία της παιδικής ψυχής δεν είναι ευθύνη ιδιωτών. Χρειάζεται ένα γενναίο κοινωνικό κράτος με σύγχρονες αποτελεσματικές δομές.